Γιατί όλα αυτά, σου μιλάω ρε παιδάκι μου, γιατί δεν απαντάς. Μια πλάκα νυχτιάτικα. Γύρνω από εδώ ρε παιδάκι μου και μίλα! Τι θες μωρέ, τι θέλεις! Τι έπαθες! Τι με πέρασες! Νομίζω ότι με κανένα από αυτά τα ζώα που ανοίγουν τα πόδια και να τις καβαλάει ο άντρας του! Τι φωνάζεις! Δεν το καταλαβαίνεις αυτό που σου λέει, δεν το καταλαβαίνεις! Καταλαβαίνω. Γιατί μου τα λες όλα αυτά, μίλα χωρίς να ουρλιάζεις! Τι εγώ να σου πω μωρέ, τι να σου πω! Παντρευτήκαμε για να ζήσουμε μαζί, για να με καταλαβαίνεις και να σε καταλαβαίνω! Όχι μόνο να με πηδάς! Χρειάζεται γι' αυτό όμως, ε! Τι κάνεις εσύ, πας πέρα εδώ χωρίς να ξέρω τι σκέφτεσαι, γιατί είσαι ο άντρας του σπιτιού να πούμε. Κι εγώ σου λέω να σταματήσεις να παριστάνεις το βαρύ πεπόνι και τη βασανίζεις τους άλλους χωρίς λόγο. Ούτε το βαρύ πεπόνι παριστάνω, ούτε θέλω να βασανίζω κανένα. Το παντρεύτηκα για να ζήσουμε μαζί και όχι για... το πείδημα, όπως λες. Το ξέρεις αυτό. Και ό,τι έγινε προηγουμένως έγινε γιατί ήθελα να μιλήσουμε λίγο. Για να είμαι κόμπος εδώ μέσα. Δεν έβρισκα άλλο τρόπο, κατάλαβες. Εγώ σου λέω ότι πρέπει να βρεις μια δουλειά. Έστω προσωρινά. Να, αυτό είναι το θέμα. Να ξέρουμε τι μας γίνεται και να μην μπορεί κανένας να μας πει και τίποτα. Κατάλαβες.